Γεια σας παιδιά. Ξέρω, σήμερα θα παίξουμε Roblox μαζί με την αδερφή μου και με φίλη μου. Σκάμπ Brookhaven. Τέλος πάντων, την έκανες join. Έκανα join να το αφήνεις. Εγώ θα την κάνω όχι να αφήνεις. Ούτε εγώ δεν έχω internet εδώ. Να, τώρα μπήκα. Τώρα μου βγάλω το join. Είμαστε πάλι στο μπαλκόνι, σε όλο το βίντεο έξω στο μπαλκόνι θα είμαστε. Οπότε, συγγνώμη. Άμα ακούτε ήχο, μην... Ναι, anyway. Στο μεταξύ έχει βγάλει ένα νέο παιχνίδι στο καναβάλι, να το πω έτσι. Που εκεί παίρνεις πιο εύκολα εισιτήρια, παίρνεις συν 50 εισιτήρια. Αυτό δεν το βλέπω σε μια μικρή εικόνα. Επίσης να περιμένει. Να μπω. Λέλη. Είμαστε στην Αγιακά και τη Λορέτα. Αχ, έκανα κρακ. Τώρα μπαίνω στο μεταξύ. Ένα λεπτό που θα να βγάλω. Ανάτι. Θα μου δείξει πως είστε μπροστά μου. Να, λέει και γεια σας. Όπα, δεν είμαι έτσι εγώ. Ανά μου. Πού παίρνω την γυναική ράξιδη. Εντάξει. Από το κουτί. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Περιμένε, γιατί με περίμενε. Γεια σας. Οκ, τώρα βγάλω. Οκ, τώρα βγάλω. Ωραία, θα παίξουμε οικογένεια. Θα παίξουμε, περίμενε, γράψεις το. Πες θα παίξουμε οικογένεια. Και από κάτω θα γράψω. Θα γράψω. Θα γράψω το όνομά μου και από κάτω μωρά, εντάξει. Εγώ θα είμαι το μωρό. Θα είμαι 50 εκατοστά μόλι με γέννησε η μαμά μου. Κοιτάξτε λίγο πως με πατάω και κοιτάξτε λίγο πως τρέχω. Τώρα τρέχω πιο γρήγορα γιατί πατάω ένα κουμπί αυτό εδώ. Μέντε, να σας το δείξω. Αυτό εδώ που έχω κυκλωμένο. Γι' αυτό. Πάρε. Τελειώσαμε. Γιατί λέει θα τελειώσαμε. Πώς θα το βάψω. Ναι, δεν ξέρω γιατί λέει τελειώσαμε. Σε εδώ ποια είναι. Α, είναι μωρό. Ανωθόρυφο το μεταξύ. Και εγώ, το μωρό δεν γράφεται έτσι. Γράψε Κωνσταντίνα μωρό. Ναι, μπερδεύτηκα, πήγα να γράψω στο chat. Η φίλη μας, Κωνσταντίνα έλα. Δεν είμαι να γράψω το μωρό. Να το μωρό έτσι γράφεται ρε παιδιά. Έτσι δεν γράφεται, δεν κάνω λάθος τώρα. Ένα μάλλον. Κοιτάξτε, εσύ το βάλες. Πας καλά εδώ μέσα. Καταλάβα. Δεν με σχολιάσετε το σεβεγά. Στο Brookhaven είναι... Να διηγήσω εγώ και εσύ με παιδί. Πάρε το να πάρουμε δεντρόσπιτο. Πάρω εγώ. Όχι το δεντρόσπιτο. Έλα είναι πολύ παιδικό, έλα. Πάμε. Ωραία, όχι θα πάρουμε δεντρόσπιτο. Πάρε. Όχι το δεντρόσπιτο. Έλα. Βγάλτε τώρα. Έλα να πάρουμε δεντρόσπιτο άμα το βγάλεις. Ωραία, εντάξει, βάλ' το όμως. Αλλιώς θα δεις. Δεν μπορώ. Έλα να βάλω κάποιο άλλο σπίτι. Κόντινε.
Θα πάρω κάποιο άλλο. Ναι, anyway, που το γράφω. Τι γράφεις? Ριάννα αδερφή. Είναι μεγάλη αδερφή. Ναι, είσαι με σένα. Έλα, βάλε το... Δεν θέλω. Μ' αρέσει αυτό το σπίτι. Είναι το πιο ωραίο. Όπα. Μπήκε κάποιος στο σπιτάκι μου. Μπανού. Έχουμε τις κάμερες. Εγώ πάω στο δικό μου σπίτι. Έλα, Κωνσταντίνε. Πότε θα έρθεις στο σπίτι μου? Ποτέ. Όχι, το γράφει η Λορέτα. Όχι εγώ. Είναι η Λορέτα. Δεν ξέρω. Δηλαδή πότε θα έρθει στο σπίτι μου? Το σπίτι της νομίζω είναι απέναντι ή το ροζ. Πρέπει να κλειδώσω το σπίτι μου. Άνοιξε. Θα με κάνεις friend? Όχι. Cutie, Ναύτη! Κωνσταντίνα, μωρά. Το ροζ είναι το σπίτι του. Ναι, το ροζ. Κάθου. Έχεις ότι κάνεις βίντεο. Ξέρω. Όχι, γιατί λογικά θα το έχει πει η Ριέτα. Μη. Δεν με έκανε Ρωμή, τα παιδιά. Oh my god. Στο εγώ τι κάνω βίντεο. Πες ότι Κωνσταντίν κάνει βίντεο. Oh my god, μπάνιο. Παιδιά, μην με βλέπετε. Τέλος πάντων, να φτιάξουμε λίγο το skin μας. Γιατί δεν μ' άρεσε πολύ. Εδώ τι είναι αυτό. Άμα βλέπετε εδώ. Έχω βάλει ένα λαμπούμπου. Δεν βλέπω. Φύγετε. Τι λέει? Κάνουμε βίντεο, πες που πηγαίνει η Λορέτα. Αλλά εσύ το όψες. Για να το ξέρω. Έχει κάτι πολύ cute η Λορέτα. Έχει βάλει τη χελετή. Παιδιά, θα σας γράψουμε στην περιγραφή το κωδικό για να μην έχετε φάτσα άμα το θέλετε. Να κοιτάξετε εμένα ή την Κωνσταντίνα. Όπως εμένα, να κοιτάξτε. Ή την Ρίτα ή τη Λορέτα. Εδώ δεν έχω φάτσα, έχω μόνο και κάτι γελιά. Και εγώ το ίδιο. Εγώ το κύκλωσα. Άμα βλέπετε, εγώ έχω βάλει λαμπούμπου. Κι εγώ έχω βάλει λαμπούμπου. Και έχω γράψει εδώ πέρα άλλο λαμπούμπου. Κι εγώ I'm just a girl. Απλώσα το. Θέλω να βάλω αυτό που έχει βάλει και η Ριέτα. Όχι, τάγκετζι. Κοιτάξτε, έχει τάγκετζι. Θα τα βάλω. Να, εδώ είναι. Άμα τα βλέπετε, τα βλέπετε. Η μαμά είναι άγγιος. Κοίτα λίγο, είναι άγγιος. Οπα. Ελάτε στο σπίτι μου τώρα. Ελάτε σπίτι μου. Κοίτα λίγο, είμαι έγκυος. Κοίτα λίγο, Γιάννα, κοίτα. Ελάτε σπίτι μου. Ανοίγω την πόρτα, ελάτε. Περίμενε να το σβήσω, να Και μην ένα είμαι μωρό εδώ έγκυος. πέρα. Γιατί πήδηξε λέω. Ποιος πήδηξε? Ωραία, παιδιά, αυτή εδώ είναι. Στο YouTube. Oh my god. Συγγνώμη, αυτό μένω στο ίδιο σπίτι. Άνοιξε, μην κατεβαίνεις εσύ. Στο YouTube. Παιδάκι μου. Ναι. Όχι, δεν στο χασμό. Πού είναι η Λορέτα? Πού πας?
Πάλι πάρω αγκαλιά. Όντως το δρόσπιτο, αλλά δεν έχει κρεβάτια. Δεν θες αυτό εδώ να είναι παιδική χαρά. Όχι, έχει κρεβάτια. 4 κρεβάτια. Άσε μας ρε Λορέτα, μία ώρα σε περίμενε. Πού είσαι Κωνσταντίνα? Στο σπίτι μου. Σε ποιο σπίτι? Στο δρόσπιτο. Γιατί πήρες την δρόσπιτο? Όχι, είναι παιδική χαρά. Έτσι τι λέω στην Ελίνα. Το ξέρω, αυτό θα την πάρω αγκαλιά. Εδώ είναι άλλο παράσταση και εγώ τώρα δεν βλέπω τίποτα. Είναι και σκοτάδι. Ωραία, σκατεύονται. Θέλω να γράψω κάτι στην πινακή. Πώς μπορώ? Εκεί πάνω είσαι. Τι να γράψεις? Πατάς εδώ, αυτό εδώ, το άσπρο. Κοίτα, αυτό εδώ, το βλέπεις? Ναι, εδώ κάτω. Και σου γράφει είναι word. Η Εριέτα πότε έφυγε από το σπίτι μου και εγώ δεν την είδα. Αχ, το κινητό μου καίει. Εσύ είσαι μια χαρά όρακτη. Είναι. Τι γράφεις? Η Εριέτα τώρα σου γράφει. Απλά εγώ έγραψα Κωνσταντίνος. Δεν ξέρω γιατί. Δεν το σβήσω, δεν θα γράψω. Οκ. Πρέπει να κοντίνω. Ποια σπίτια έχουμε πάρει? Το δικό μου ποιο σπίτι είναι και το δικό σου ποιο σπίτι? Το δικό μου είναι το 24. Το δικό μου. Δεν ξέρω. Είδες από εδώ πάνω. Από εδώ πάνω. Δεν μπορώ, δεν γράφω. Να το πήγαινε ολόκληρο. Να το. 22. 24 και 22. Οπα, ποιος ανέβηκα? Εσύ. Όχι, Λορέτα. Αου. Γιατί δεν μου το μπορώ να το γράψω? Τι θες να γράψεις? Πρέπει να το γράψω. Άσο, μπαίνει αυτά επειδή είναι μεγάλη λέξη. Γράψε σπίτια 24-22. Γράψω Εμείς είμαστε οικογένεια, όχι φάτσα. Όχι φάτσα οικογένεια. Oh my god, κοιτάξτε. Κοιτάξτε λίγο. Δεν έχω φάτσα, είναι μόνο το μαλλί μου εδώ. Να κοιτάξτε το μαλλί τι μου. γράφει? Τρελό. Κορίτσα. Εδώ μια μύτη, εδώ ένα ανθρωπάκι, εδώ κάτω αυτιά. Γιατί μόνο ένα κουτάκι. Θα δεν ξέρω τι έκανα. Τώρα, εντάξει, το έγραψα. Τι έγραψες? Κάνουμε βίντεο, ελάτε στο σπίτι του 422. Όλοι οι Έλληνες πρέπει να πεις. Παιδιά, πρέπει να κλείσουμε τώρα το βίντεο σε λίγο. Γιατί έχει πάει 13 και 48 και 49 δευτερόλεπτα. Να τα βλέπω από εδώ. Άμα θέλετε βίντεο στο κανάλι μου, Just to Impress, να κάνετε like και εγγραφή. Και στο δικό μου εδώ. και στο Facebook. Λέει 14 και... Κωνσταντίνας. Τι κάνεις? Τι έριξες? Μου και στο αμάξι. Ποιος? Γιατί μου έδωσε μικρόφωνο η άλλη? Τι γράφει? Κάνουμε βίντεο, ελάτε στα σπίτια 24 και 22. Γιατί δεν μπορεί να κουνηθεί το αμάξι. Καλά, θα πάρω δικό μου. Άμα, oh my god. Oh. Παιδιά, υπάρχει κάτι που άμα πάτε στο chat και γράψεις αγγλικά φου κου, θα σου ευχαριστεί αυτό εδώ. Και όταν πας, τι κάνω, γιατί πήρα iPad. Ήθελα να πάρω αμάξι και πήρα iPad.
Αυτό κάτω. Κάτι είναι. Άμα πας στη βιβλιοθήκη και εντάξει, ακόμα μόνο μιλάμε, δεν παίζουμε καν οικογένεια, οπότε το βίντεο δεν είναι με οικογένεια. Θα κάνουμε άλλο αύριο ένα βίντεο, οπότε θα πατήσετε like, εγγραφή και like και το κουδουνάκι για να σας έρχεται όλες οι ειδοποιήσεις. Άμα πας εδώ στη βιβλιοθήκη, θα δούμε το βιβλίο τώρα. Το βιβλίο έχασα. Σωστό. Παιδιά, υπάρχει το βιβλίο. Γράψτε μου λίγο, γιατί εγώ τώρα το έχω χάσει. Δεν το βρίσκω. Wolf. Τι είναι Wolf. Θα το γράψουμε εδώ το Wolf. Wolf. Α, όντως. Άμα γράψουμε Wolf. Κοίτα λίγο τι κάνει. Κάνει γκρίνο. Ναι, Wolf. Έτσι γράφεται. Να κοιτάξτε. Άμα γράψετε. Κάνω με μαύρο τώρα. Σε ψάχνω, λέει, είναι που είναι η Κωνσταντίνα. Άμα γράψετε το Wolf, κάντε αυτήν εδώ την κίνηση. Στη βιβλιοθήκη. Έρχομαι, μην ανησυχείτε για τίποτα. Όχι, όντως. Και πώς θα πατάει αυτό, ξέρεις? Ναι. Πώς? Εδώ έχει ένα πράγμα. Από αυτός ποιος είναι τώρα? Όχι, δεν τον ξέρω. Ήρθα έξω από το σπίτι μου. Εδώ άμα κάποιος μου βλέπει στο σπίτι. Παιδιά, είναι αφού περίπου πόσα, Κάποιος είναι στο σπίτι μου, είδα, αλλά εγώ δεν το πρόλαβα. Καλά. Είχα δει κάποιος στο σπίτι. Αμπόλι. Κάναμε friend. Κοίτα, κάναμε roommate. Ναι, όχι ρε, η θεία μου αργό. Άλλος Λορέτας. Όπως παρατηρήσετε, κλείδωσε το Λορέτα. Τι κάνεις κι εσύ? Βέβαια της. Εντάξει, τον έκανε. Μάι. Ξεκλείδωσα. Κάνε με friends, ρε. Όχι, δεν. Α, όχι, εκείνη το έκανε. Έλα ρε. Η άλλη κάτι λίγο χώρο. Να, άμα γράψετε. Αυτό. Θα σας βγει αυτή εδώ, το Μπέντρα. Το Wolf. Η άλλη κάνει Wolf και λέει Λορέτα, κάνε με friend. Sorry κιόλα. Άου, το κεφάλι μου. Η μαμά μου δεν μου κάνει τίποτα, κάνει και εκείνη το ίδιο. Πάμε να σας δείξω ένα μυστικό μέρος. Αυτό είναι το σπίτι, είναι. Όχι, δεν είναι αυτό. Εγώ δεν κάνω αυτό. Όχι, αυτό είναι άλλο. Αου. Τέλος πάντων, παιδιά, πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Βγάζουμε πολλή ώρα. Και τα Θα γράψω έκλεισα το βίντεο. Έκλειδα το βίντεο, τέλος πάντων. Πρέπει να βγω λίγο. Θα ξαναμπω εγώ. Θα ξαναπώ, γράψω στο.